FM στους 107,4. Πώς χαλάει ο καιρός σε 2 λεπτά, πώς τελειώνει μια αγάπη με ένα αντίο. Σαν το σύννεφο το κρύσω η μοναξιά, παίρνει πάλι στην ψυχή βροχή και κρύο. Πρώτος όροφος, παιδιά που παίζουν μπάλα, και στο δεύτερο χαμογέλα στη σάλα. Τρίτος όροφος σιωπή, μέρα μελαγχολική, η βροχή πέφτει μορμή πάνω στο τζάμι. Τρίτος όροφος κενό, ώρες δύσκολες περνώ, και το δάκρυ απ' τα μάτια μου ποτάμι, απ' τα μάτια μου ποτάμι. Χαλάει ο καιρός και πιάνει πόρα, πως αλλάζουν οι αγάπες χαρακτήρα. Εγώ μέσα απ' την καρδιά στα δώσα όλα, κι από σένα τελικά πες μου τι πήρα. Πρώτος όροφος, ανέκδοτα κι αστεία, και στο δεύτερο πόνες και φασαρία. Τρίτος όροφος σιωπή, μέρα μελαγχολική, η βροχή πέφτει μορμή πάνω στο τζάμι. Τρίτος όροφος κενό, ώρες δύσκολες περνώ, και το δάκρυ απ' τα μάτια. Βεβαίως και μιλάμε για γλυκερία. Στη μουσική μας τρίτος όροφος το τραγούδι, με την ξεχωριστή φωνή που την αναγνωρίζει κάποιος από την πρώτη κιόλας νότα. Λατρεμένη χρόνια τώρα, ξεχωριστή για το κάθε είδος που τραγουδά. Σε πολύ λίγο μαζί μας στον αέρα της πόλης να μας μιλήσει για τη μουσική της, τα τραγούδια της, αλλά και την αυριανή βραδιά στη μουσική σκηνή Μαρακές. Η βροχή πέφτει μορμή πάνω στο τζάμι. Τρίτος όροφος κενό, ώρες δύσκολες περνώ, και το δάκρυ απ' τα μάτια μου ποτάμι, απ' τα μάτια μου ποτάμι. Τρίτος όροφος σιωπή, λοιπόν εδώ μαζί σας στον αέρα της πόλης, τους 107,4 και τον Άρη FM. Και ήρθε η μεγάλη στιγμή να συναντήσουμε μια ξεχωριστή φωνή για το ελληνικό τραγούδι, μια λατρεμένη καλλιτέχνηδα που ακούει στο όνομα Γλυκερία. Γλυκερία, μας ακούς? Σας ακούω. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Πού σε βρίσκουμε? Είμαι στο σπίτι μου τώρα. Εννοούμε στην Αθήνα? Ναι, είμαι στην Ελλάδα, είμαι στην Αθήνα. Ωραία. Περιμένω την αυριανή μέρα, θα έρθουμε εκεί στο Αγρίνιο. Τι κάνει το Αγρίνιο? Μια χαρά είναι όλοι σε αναμονή, σε περιμένει πάρα πολλοί κόσμος, αυτό έχω να σου πω. Στη μουσική σκηνή... Χαίρομαι πολύ. Για τη μουσική σκηνή Μαρακές που θα σε συναντήσουμε αύριο βράδυ. Γλυκερία, έχεις έρθει ξανά στο Αγρίνιο και γενικότερα στο Νομέτωλο Καρνανίας?
Πάρα πολλές φορές, άπειρες. Ποια είναι η εντύπωσή σου? Πολλές φορές και στο Αγρίνιο, όχι μόνο μας στην πόλη, αλλά και στην πόλη, αλλά και στις γύρω περιοχές. Κυρίως το καλοκαίρι με συναυλίες που οργανώνουν οι δήμοι και οι κοινότητες, και βέβαια και στο Μεσολόγγι που είναι κοντά σε εσάς, όλη την περιοχή. Μετά πιο πάνω, Ήπειρο και τα λοιπά, πάρα πολλές φορές. Κοιτάξτε, είμαι πάρα πολλά χρόνια στο τραγούδι και έχω κάνει αρκετές περιοδίες, κυρίως τα καλοκαίρια που δεν εργάζομαι σε μόνιμο χώρο, στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη, στα μεγάλα κέντρα ας πούμε, και είναι η ευκαιρία και για τον κόσμο των επαρχιακών πόλεων, αλλά και για τους καλλιτέχνες να βγουν παρά έξω λιγάκι. Τα Αγρίνιο λοιπόν έχω έρθει πάρα πολλές φορές. Ελπίζω να έχεις φύγει με τις καλύτερες εντυπώσεις και αυτή τη φορά ακόμα με πιο καλές εντυπώσεις. Ναι, κοιτάξτε, εμείς είμαστε οι καλλιτέχνες που έχουμε καλή πρόθεση, αυτό είναι που μετράει πάνω απ' όλα. Εγώ προσωπικά δηλαδή έχω πάρα πολύ καλή πρόθεση για αυτό που κάνω και στους ανθρώπους στους οποίους απευθύνομαι. Άρα δηλαδή πρέπει η συγκυρία να είναι πολύ ανάποδη για να μην συμβεί κάτι πολύ σπουδαίο και πολύ όμορφο. Πάντα γίνεται κάτι καλό, πάντα. Γλυκερία, έχεις εμφανιστεί σε πάρα πολλές μουσικές σκηνές και συναυλίες, τόσο στην Ελλάδα τόσο και στο εξωτερικό. Προτιμάς κάτι από τα δύο περισσότερο, ενώ το να εμφανίζεσαι σε κάποια μουσική σκηνή, σε κάποιο μαγαζί, από ότι σε συναυλία? Κοιτάξτε, είναι δύο διαφορετικά αλλά ταυτόχρονα και παρόμοια πράγματα. Το αντικείμενο είναι το ίδιο. Είναι μουσική, είναι ο καλλιτέχνης, είναι ο ακροατής, σε αυτό που απευθύνεσαι, σε αυτό που θέλεις να προσφέρεις και αυτό που θέλεις να εισπράξεις. Την αγάπη, το χειροκρότημα. Κοιτάξτε, είναι πολύ ωραίο όλο αυτό που γίνεται. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αν είναι χώρος ενός κέντρου, μιας μουσικής σκηνής, ενός κλαμπ, ξέρω εγώ, ενός σταδίου ή μιας πλατείας. Ο κόσμος είναι παντού ο ίδιος. Καταλάβατε? Τώρα, αν πούμε ότι μερικοί θέλουν να ξεχωρίζουν και να πούνε εκεί πέρα είναι πιο ποιοτικό, εκεί είναι έτσι, εκεί είναι αλλιώς, εγώ δεν ξεχωρίζω τίποτα. Όπως δεν ξεχωρίζω και τη μουσική, δεν ξεχωρίζω ούτε τους ανθρώπους, δεν ξεχωρίζω ούτε τους χώρους. Παντού, όταν υπάρχει καλή πρόθεση, όπως πρωτοείπα, συμβαίνουν τα πάντα. Οπουδήποτε μπορούν να συμβούν τα ωραία πράγματα. Μας βρίσκεις σύμφωνος 100% στην απόψή σου. Γλυκερία, σε όλα τα βήματα της καριέρας σου έχεις συνεργαστεί δισκογραφικά, αλλά και συνεργασία στην πίστα ή σε συναυλίες με μεγάλα ονόματα. Ξεχωρίζεις κάποια από αυτά και γιατί? Σε live εμφανίσεις εννοείς ή σε δισκογραφία? Δεν κατάλαβες. Αρχικά εννοώ αρχικά σε live εμφανίσεις. Κοιτάξτε, είμαι καλής πρόθεσης άνθρωπος, δεν έχω προβλήματα με κανένα, δηλαδή έχω πολύ καλές σχέσεις με όλες τις συνεργασίες μου. Τώρα αν πω ότι κάποιοι άνθρωποι ενδιαφέρονται πάρα πολύ και κάνουν πιο ιδιαίτερα πράγματα, εντάξει, υπάρχουν και αυτοί στον χώρο μας. Κατά τα άλλα όλες οι συνεργασίες μου ήταν καλές. Να σας δώσω την τελευταία του χειμώνα, ας πούμε, που ήμουν με τον Μπάμπη τον Τζέρτο, ο οποίος πρέπει να έχει έρθει στο Αγρίνιο και με συναυλίες. Ήταν μια πολύ όμορφη συνεργασία, εξ αντικειμένου σε σχέση με το τι κάνει και ο Μπάμπης Τζέρτος. Φαντάζεστε, ήταν ένα πρόγραμμα βασισμένο στη λαϊκή μας μουσική και ήταν ένα καταπληκτικό πρόγραμμα, εντεχνολαϊκό. Έχουμε και, όπως θα έχουμε και αύριο, είχαμε το χειμώνα έναν νέο τραγουδιστή από τις Σέρρες, από την πατρίδα μου, τον Βασίλη τον Προδρόμου. Ένα σπουδαίο τραγουδιστή, θα είναι αύριο μαζί μας, θα το διαπιστώσετε κι εσείς. Και ήταν ένας πολύ όμορφος χειμώνας. Κατά τα άλλα, έχω κάνει πολύ ωραίες συνεργασίες και με τον Χριστό Νικολόπουλο και με τον Αντώνη τον Βαρδί και με τον Γιώργο τον Καλάρα, βέβαια. Το έχουμε κάνει σπουδαία πράγματα παρέα και πριν 2 καλοκαίρια ήμασταν μαζί. Αυτά. Πολλά και πολλά ακόμα. Θες να μας πεις θέλουμε πολύ χρόνο για να τα λέμε όλα και με λεπτομέρειες. Είναι αλήθεια αυτό, Γλυκερία. Θες να μας πεις το πρόγραμμα, τι ακριβώς θα δούμε και θα ακούσουμε στη μουσική σκηνή Μαρακές αύριο? Δεν θα σας πω τι ακριβώς. Ένα πρόγραμμα που συμπεριλαμβάνει τραγούδια από την προσωπική δισκογραφία, τραγούδια επιλεγμένα βέβαια, αυτά που έχουν φτάσει στον κόσμο, που έγιναν επιτυχίες και τα έχει αγαπήσει ο κόσμος. Αλλά βεβαίως και πολλά άλλα που δεν τα έχω τραγουδήσει εγώ. Πάντα το κάνω αυτό στα προγράμματα. Δεν τραγουδάω μόνο δικά μου τραγούδια. Διαλέγω πράγματα κυρίως από το λαϊκό ρεπερτόριο από όλες τις εποχές. Καταλάβατε. Και από όλες τις περιοχές της Ελλάδας. Και από το ρεμπέτικο και από το δημοτικό και από το νησιώτικο και από το στεριανό και από παντού.
και από τα έντεχνα και από τα λαϊκά και του 60. Βεβαίως και όλο το πρόγραμμα σχεδόν στηρίζεται πάνω στο δικό μου ρεπερτόριο. Αυτό ακριβώς ήθελα να ρωτήσω, γιατί η Γλυκερία μας έχει δώσει πολλά είδη μουσικής, έχει ερμηνεύσει πάρα πολλά είδη μουσικής, πάντα με επιτυχία, αγαπημένα τραγούδια. Όσον αφορά τώρα τα σχέδια τα δικά σου, τα μελλοντικά, όσον αφορά τις εμφανίσεις σου, μετά το Αγρίνιο, για το καλοκαίρι υπάρχουν κάποια σχέδια? Κοιτάξτε, θα γίνουν κάποιες εμφανίσεις εδώ στην Ελλάδα, αλλά έχουμε και εξωτερικό, δηλαδή τον επόμενο μήνα θα πάω στον Καναδά, όπου εκεί πέρα οι Έλληνες οργανώνουν ένα τριήμερο φεστιβάλ και θα παίξω εγώ αυτές τις 3 μέρες εκεί πέρα. Είναι αυτό το ταξίδι. Έχω επίσης να πάω στην Κύπρο. Συνεργάζομαι με την ορχήστρα του Μίκη Θεοδωράκη, με τη λαϊκή ορχήστρα του Μίκη Θεοδωράκη. Διάφορα τέτοια, σε πολλά και διάφορα. Αλλά κυρίως ο κορμός είναι εδώ στην Ελλάδα, σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Συγγνώμη. Μάλιστα. Γλυκερία, θέλω να σε ρωτήσω, έτσι είμαστε πάρα πολλοί κόσμος αυτή την περίοδο, είναι η Άνοιξη μάλλον. Ναι. Όσον αφορά την δισκογραφία, θα μας δώσεις κάτι καινούριο στους επόμενους μήνες? Τώρα αυτό, η δισκογραφία είναι μια, να το πω έτσι πιο λαϊκά, μια πονεμένη ιστορία. Κοιτάξτε, μετά την κρίση την οικονομική, που υφίσταται ακόμα βέβαια η κρίση οικονομική, αλλά όταν ξεκίνησε και στην πορεία, ας πούμε, η δισκογραφία υπέστη μια φοβερή πτώση. Σχεδόν δεν υπάρχει, σχεδόν δεν υπάρχουν εταιρείες, πολύ λίγες. Το διαδίκτυο ευθύνεται γι' αυτό, Γλυκερία? Ορίστε. Το διαδίκτυο ευθύνεται γι' αυτό? Κοιτάξτε, έχει την ευθύνη του, όχι δεν του ρίχνω ευθύνες, ίσως είναι ένα πολύ σπουδαίο μέσο για να ενημερωνόμαστε και να παίρνουμε πληροφορίες. Απλά πρέπει να διευθετηθούν κάποια πράγματα, δηλαδή όταν γράφονται και τραγούδια, κάποιοι άνθρωποι τα δημιουργούν. Αυτοί είναι οι πνευματικοί ιδιοκτήτες, ο στιχουργός και ο συνθέτης. Αυτοί, όταν ο καθένας κατεβάζει ελεύθερα από το διαδίκτυο, δεν αμείβονται, δεν παίρνουν ποσοστά. Μερικοί το έχουν ως τρόπο διαβίωσης αυτό, από εκεί ζουν, από εκεί υπάρχουν. Άρα δηλαδή αυτό δεν είναι ωραίο που γίνεται, πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος, έστω και με πολύ οικονομικά, με πολύ λίγα χρήματα, να μπορεί κάποιος να κατεβάζει ό,τι θέλει. Αλλά αυτό πρέπει να προστατευτεί και πιστεύω ότι στην πορεία είναι και αυτό. Εντάξει. Και πρέπει να γίνει. Συμφωνώ. Πρέπει να προστατευτεί η δημιουργία. Γιατί υπάρχουν δικαιώματα πνευματικά. Είναι πνευματικό δημιούργημα ένα τραγούδι. Η μουσική του και η στίχη του. Αυτό. Τώρα, από εκεί και πέρα η δισκογραφία έχει πολύ μεγάλη πτώση. Έχω υπόψη μου, είμαι σε μια φάση που έχω αρχίσει να συγκεντρώνω, είναι στην αρχή βέβαια, υλικό. Έχω πολλά χρόνια να κάνω καινούργια τραγούδια. Μετά από Ζήκα Αλαγιάννη, έχω καιρό πραγματικά. Είναι πάνω από 4 χρόνια. Γιατί μεσολάβησε ένας δίσκος με τα λαϊκά του Μίκη Θεοδωράκη. Πριν από εκεί είχα το «Ό,τι αγαπώ είναι δικό σου» και τα λοιπά, και του Χατζηγιάννη το «Κρυφτό» και τα λοιπά και τα λοιπά. Και μετά ήταν του Ζήκα ο δίσκος και της Αλαγιάννη, και από εκεί και πέρα, αυτό πάει 3 ή 4 χρόνια. Δεν έχω καινούργια τραγούδια. Έχω λοιπόν ανάγκη να κάνω εγώ, να μπω σε ένα στούντιο για να γράψω καινούργια πράγματα. Εντάξει, ξέρουμε ότι οι δίσκοι δεν πουλάνε, ξέρουμε ότι το πιο πιθανό είναι να βγει ένας δίσκος και ίσως αν δεν το εκδώσει μια δισκογραφική να πάει σε μια εφημερίδα, οι πιο πολλοί έτσι κάνουν, και μετά να τρέχει, ας πούμε, και σε κάποια δισκάδικα. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα στη δισκογραφία. Δύσκολα. Ωστόσο πρέπει να σου πω ότι θα περιμένουμε πώς και πώς κάτι τέτοιο από την Γλυκερία. Πραγματικά, πιστέψτε με. Γιατί σε αγαπάμε πολλά χρόνια και περιμένουμε τα νέα σου τραγούδια. Γλυκερία, όταν είσαι σπίτι, εσύ ας πούμε τι μουσική επιλέγεις να ακούσεις στην προσωπική σου ζωή? Κοιτάξτε, δεν ακούω πάρα πολύ μουσική στο σπίτι, γιατί ακούω πάρα πολύ μουσική συνεχώς. Στη δουλειά, στο στούντιο, όταν ετοιμάζω ένα δίσκο. Αλλά για να ακούσω μουσική αποκλειστικά για μένα, ακούω γενικά ethnic μουσική, δηλαδή ακούω μουσική από πολλά μέρη του κόσμου. Από το Πακιστάν, από την Τουρκία, από την Ινδία, κυρίως Ανατολή. Εμπλουτίζουμε δηλαδή κυρίως μου αρέσει η μουσική που έρχεται από την Ανατολή. Είναι πιο κοντά σε μένα στην ιδιοσυγκρασία μου και
στα συναισθήματά μου, με αγγίζει πιο πολύ δηλαδή. Παλιότερα όταν ήμουν μικρή και εγώ, όπως όλα τα παιδιά, αλλά και τώρα δεν υπάρχει τόσο έντονο αυτό, άκουγα και εγώ ξένη μουσική, δυτική. Αλλά δεν έχω κολλήσει εκεί, δεν είναι κάτι που με συνεπήρε. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Μερικοί καλλιτέχνες είναι πραγματικά σπουδαίοι, αλλά εμένα αυτό που με συγκινεί είναι η Ανατολή πιο πολύ. Γλυκερία, θα ήθελα να σε ρωτήσω πάρα πολλά πράγματα. Ωστόσο, θέλω να μου πεις αν υπάρχει κάτι που νιώθεις ότι σου λείπει από την καριέρα στο πέρασμά της, από κάποιο καλλιτεχνικό αποθυμένο, να το πω. Όχι, δεν έχω γιατί αν πραγματικά θέλω κάτι πάρα πολύ θα το κάνω. Ξέρετε, μέχρι τώρα από το ξεκίνημά μου στη δισκογραφία και με τις εταιρείες και τα λοιπά, είχα δικαίωμα επιλογής, ποτέ κάποιος δεν επέλεξε για μένα. Είχα πάντα δίπλα μου το Στέλιο Φωτιάδη, ο οποίος είναι και σύζυγός μου, μέσα στο χώρο πριν από μένα με πείρα και γνώσεις, και μαζί εργαστήκαμε μέχρι τώρα και συνεχίζουμε και επιλέξαμε αυτά που πραγματικά εγώ ήθελα να κάνω. Καταλάβατε. Γι' αυτό, δηλαδή, αν τώρα σκεφτώ κάτι, ότι θέλω ο επόμενος δίσκος να είναι έτσι, να πω το τραγούδι για αυτόν τον συνθέτη ή αυτών των συνθετών των στιχουργών, θα το κάνω. Επομένως δεν μου δημιουργείται κάποιο αποθυμένο. Δεν κολλάω σε τέτοια πράγματα. Δηλαδή, εντάξει. Και αν δεν γίνει κάποτε κάτι που ίσως να πω, και πάλι δεν τρέχει τίποτα. Εντάξει, κάποιος άλλος θα το κάνει. Εντάξει, χαλαρά. Γλυκερία, ένα μήνυμα πριν σε αφήσω που θέλεις να στείλεις στους ακροατές του Άρη FM και σε εκείνους που θα σε συναντήσουν αύριο στη μουσική σκηνή Μαρακές. Κοίτα, πάνω από όλο αυτό που εύχομαι στους ανθρώπους, γιατί νομίζω ότι είναι το πιο αναγκαίο και αυτό που μας κάνει να αισθανόμαστε πολύ ωραία, να έχουμε υγεία, να έχουν υγεία όλοι, να είναι καλά, να έχουν καλή διάθεση και όσοι έρθουν να μας ακούσουν αύριο το βράδυ να έρθουν με καλή πρόθεση, με πολύ αγάπη και χαμόγελο, γιατί αυτή είναι και η πρόθεση η δικιά μου. Και να είναι καλά, να έχουμε καλό καλοκαίρι και γρήγορα να βγούμε όσο πιο γρήγορα γίνεται από το οικονομικό αδιέξοδο. Και να μην ψινόμαστε πολύ εύκολα. Όσον αφορά τα πολιτικά και όλα αυτά τα πράγματα. Λιγάκι να επαγρυπνούμε. Εκ μέρους του Άρη FM και του Άρη Free Press, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ στον αέρα της πόλης μαζί μας. Σου εύχομαι να σου πάνε όλα όπως τα σχεδιάζεις και ακόμα καλύτερα. Ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι και σε σένα. Σε περιμένουμε πώς και πώς. Αυτό έχω να σου πω μόνο. Ευχαριστώ πολύ. Όλο το Αγρίνιο περιμένει Γλυκερία. Λοιπόν. Καλή αντάμωση εκεί. Γεια σας, γεια. Σε ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου, Γλυκερία. Εγώ ευχαριστώ. Γεια. Τι να πει κανείς, εκπληκτική, καταπληκτική. Η Γλυκερία λίγο πριν στον αέρα της πόλης, εδώ στο Airplay Magazine με το Φάνι Μπισμπίκι. Το ραδιόφωνο των επιτυχιών που εξασφαλίζει για εσάς μεγάλες φωνές, όπως η Γλυκερία λίγο πριν στον αέρα, τον Άρη FM. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους και όλες εσάς που ταξιδέψατε μαζί μας από τις 12 μέχρι και αυτήν εδώ την ώρα. Νομίζω κλείνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, αυτό της Γλυκερίας. Σάββατο Κυριακή όπου και αν πάτε, ζώνες ασφαλείας και κράνος. Έχουμε και ραντεβού στη μουσική σκηνή Μαρακές Σάββατο βράδυ, και γι' αυτό μην απομακρυνθείτε από την πόλη του Αγρινίου. Εκεί όπου αναμένεται να γίνει ένας πανικός, συναντώντας όλη την Γλυκερία, να τραγουδήσουμε και να ερμηνεύσουμε μαζί της και να χορέψουμε βεβαίως. Με τον Άρη FM 107,4 να δίνει το παρόν. Δευτέρα στις 12 το δικό μας ραδιοφωνικό ραντεβού. Έως τότε πολλά φιλιά, κλείνω φυσικά με Γλυκερία και όλο πετάω. Καλό μεσημέρι σε όλους, καλό Σαββατοκύριακο. Σε γαλάζιες θάλασσες, σε ρημά νησιά, στου κόσμου τα μυστικά, στον παράδεισο. Σε βροχές με χρώματα, σε ήλιους και φωτιές, ζωγράφισα ένα όνειρο και χάθηκα στο φως του σαν άνεμος. Κι όλο πετάω, στα σύννεφα μπαίνω σαν να ζητάω. Κι όλο πετάω, ουράνιο τόξο στα χέρια κρατάω. Τον έρωτα
έρωτα σου τραγουδάω. Πετάω, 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 τον έρωτα σου τραγουδάω. Πετάω, πετάω, πετάω. Σε φεγγάρια κόκκινα, σε άστρα μακρινά, ταξίδια μαγικά μες στα μάτια σου. Μες στο πρώτο φίλημα και τις μουσικές ζωγράφισα ένα όνειρο και χάθηκα στο φως του σαν άνεμος. Κι όλο πετάω, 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 στα σύννεφα μπαίνω σαν να ζητάω. Κι όλο πετάω, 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 ουράνιο τόξο στα χέρια κρατάω. Τον έρωτα σου τραγουδάω. Πετάω, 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 τον έρωτα σου τραγουδάω. Πετάω, πετάω, πετάω. Η ώρα είναι 2. Άρια FM στους 107,4.